και κύριοι, από ό,τι καταλάβατε η Ελλάδα ξεχρεώνει το δάνειο στείνοντας πισινό. Και τώρα δίδει. Για κάνε στους κυρίους και στις κυρίες και στα παιδιά πώς κυβερνάνε οι πολιτικοί. Τους ψευτοφίλους που με κολακεύουν, που απ' τους άλλους φαίνε παλικάρια, κι οι ίδιοι ολολερώνουν τα βρακιά. Σ' αυτή την πόλη που στα δυο έχει σκιστεί, τους έχω βαρεθεί. Και πέστε μου, αξίζει μια πεντάρα των γραφειοκρατών η φάρα? Στην ημεζήλο περισσό, στο σβέρκο του λαού χορό, στις ιστορία, στο χοντρό το κινητή, την έχω συχαθεί. Και τι θα χάναμε χωρίς αυτούς όλους τους Γερμανούς, τους προφεσόρους, που καλύτερα θα ξέρανε πολλά, αν δεν γεμίζαν όλο ένα την κοιλιά οι υπαλληλοί σκυφοβιτσιάριδες, δουλειπαχοί, τους έχω βαρεθεί. Λέας γδαρτάδες κόβουν στα μέτρα τους μαθητάδες, κάθε σημαίας πλαισιώνουν τους ιστούς με ιδεώδεις υποτακτικούς που είναι στο μυαλό νοθροί, μα υπακοοί έχουν περισσεί, τους έχω βαρεθεί. Κι ο παρημιώδης μέσος ανθρωπάκος, κέρδος ποτέ μ' από μαθήματα χορτάτος, που συνηθίζει στην κάθε βρωμιά, αρκεί να έχει γεμάτο τον τορβά και επαναστάσεις στα όνειρά του αναζητεί, τον έχω βαρεθεί. Κι οι ποιητές με χέρι υγρό ύμνουνε της πατρίδας το χαμό, κάνουν με θέρμη τα στιχιά στιχάκια, με τους σοφούς του κράτους τάχουνε πλακάκια, σαν χέλια γλιώδικα έχουν πουληθεί, τους έχω σηκαθεί. Κι οι ποιητές με χέρι υγρό ύμνουνε της πατρίδας το χαμό, κάνουν με θέρμη τα στιχιά στιχάκια, με τους σοφούς του κράτους τάχουνε πλακάκια, σαν χέλια γλιώδικα έχουν πουληθεί, τους έχω σηκαθεί. Σαν χέλια γλιώδικα έχουν πουληθεί, τους έχω σηκαθεί. Κόψ' τη φωνή σου, σώπας επιτέλους. Κι αν ο λόγος είναι αργυρός, η σιωπή είναι χρυσός. Τα πρώτα λόγια που άκουσα από παιδί, έκλαιγα, γέλαγα, έπαιζα, μου λέγανε σώπα. Στο σχολείο μου κρύψαν την αλήθεια τη μισή, μου λέγανε «Εσένα τι σε νοιάζει, σώπα». Με φιλούσε το πρώτο αγόρι που ερωτεύτηκα και μου λέγε «Κοίτα, κοίτα, μην πεις τίποτα, σώπα». Κόψε τη φωνή σου και μη μιλάς. Σώπαινε. Και αυτό βάσταξε μέχρι τα 20 μου χρόνια. Ο λόγος του μεγάλου, η σιωπή του μικρού. Έβλεπα αίματα στα πεζοδρόμια. Τι σε νοιάζει εσένα, μου λέγανε. Θα βρεις τον πελά σου, τσιμουδιά, σώπα. Αργότερα φώναζαν οι προϊστάμενοι. Μη χώνεις τη μύτη σου παντού. Κάνε πως δεν καταλαβαίνεις και σώπα. Παντρεύτηκα, έκανα παιδιά και τα άμαθα να σωπαίνουν. Ο άντρας μου ήταν τίμιος και εργατικός και ήξερε να σωπαίνει. Είχε μάνα συνετή που του λέγε σώπα. Στα χρόνια τα δίσεκτα, οι γείτονες με συμβούλευαν. Μην ανακατεύεσαι. Πώς δεν είδες τίποτα και σώπα. Μπορεί να μην είχαμε με δάφτους γνωριμία ζηλευτή. Μας ένωνε όμως το σώπα. Σώπα ο ένας, σώπα ο άλλος, σώπα η επάνω, σώπα η κάτω,
Σώπα όλη η πολυκατοικία και όλο το τετράγωνο. Σώπα οι δρόμοι οι κάθετοι και οι δρόμοι οι παράλληλοι. Κατάπιαμε τη γλώσσα μας. Στόμα έχουμε και μιλιά δεν έχουμε. Φτιάξαμε το σύλλογο του Σώπα και μαζευτήκαμε πολύ. Μια πολιτεία ολόκληρη, μια δύναμη μεγάλη, αλλά μουγκή. Πετύχαμε πολλά. Φτάσαμε ψηλά. Μας δώσανε παράσημα. Και όλα πολύ εύκολα. Μόνο με το Σώπα. Μεγάλη τέχνη αυτό το Σώπα. Μάθε το στα παιδιά σου, στη γυναίκα σου και στην πεθερά σου. Και αν νιώθεις την ανάγκη να μιλήσεις, ξερίζωσε τη γλώσσα σου και κάν τη να σωπάσει. Κόψ' την ΣΥΡΙΖΑ, πέτα τη στα σκυλιά. Το μόνο άχρηστο όργανο από τη στιγμή που δεν το μεταχειρίζεσαι σωστά. Δεν θα έχεις έτσι εφιάλτες, τύψεις, ενοχές, αμφιβολίες. Δεν θα ντρέπεσαι τα παιδιά σου και θα γλιτώσεις από το βραχνά. Να μιλάς χωρίς να μιλάς. Να λες, έχετε δίκιο, είμαι σαν και εσάς. Αχ, πόσο θα ήθελα να μιλήσω κερατάς. Και δεν θα μιλάς. Θα γίνεις φαφλατάς. Θα σαλιαρίζεις αντί να μιλάς. Κόψε τη γλώσσα σου. Κόψε την αμέσως. Δεν έχεις περιθώρια. Γίνε μουγκός. Αφού δεν θα μιλήσεις, καλύτερα να το τολμήσεις. Κόψε τη γλώσσα σου για να είσαι τουλάχιστον σωστός. Στα σχέδια και στα όνειρά μου, ανάμεσα σε λυγμούς και παροξισμούς κρατώ τη γλώσσα μου, γιατί νομίζω πως θα έρθει η στιγμή που δεν θα αντέξω και θα ξεσπάσω και δεν θα φοβηθώ και θα ελπίζω. Και τη στιγμή το λαρύγγι μου θα γεμίζει με ένα φθόγκο, με ένα ψήθυρο, με ένα τράβλισμα, με μια κραυγή που θα μου λέει «Μίλα!» Στην κύρα μάνα μας μη δίνετε βοήθεια, ούτε μαγκούρα στο προσκέφαλο σήμα, γιατί θα δέρνει κάθε μέρα τα παιδιά της κι όταν μιλάω θα με λέει αλήταρα, κι αν δέρνει κάθε που γουστάρει τα παιδιά της θα καταντήσουνε εμπόροι δουλικοί. Τα νιάτα χάνονται στα βρώμικα σοκάκια για να μετρήσουν με τον μπόι του στη γη. Λέγκο, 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 πάψε να με κυβερνάς. Λέγκο, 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 πάψε να με τυραννάς. Στις ανάγκες τα φρανούν
δεν μπορούσε. Μας. Γιατί έχουμε συνηθίσει να ευχαριστούμε εκείνους που μας προσφέρουν, αλλά είναι το ίδιο σημαντικό και το ίδιο δυνατό να δέχονται την πρόταση της προσφοράς που θέλεις να κάνεις. Κοινωνική κουζίνα, να είστε καλά. Κάνετε πολύ καλή δουλειά. Η Ελλάδα γέμισε με κόσμο. Κόσμο ρακένδυτο και πεινασμένο. Οι κάμποι γεμίσαν αντίστοιχα. Οι εξώστες των θεάτρων χωρίστηκαν με κουρελούδες. Μέσα κινηθήκανε μικρές κάμερες. Μέσα στον πόκο που κουβαλούσε ο καθένας έκρυβε τα όνειρά του και τις ελπίδες του. Δεν γνωρίζω το όνομά του. Το μόνο που ξέρω ότι τους λένε πρόσφυγες. Πρόσφυγα μ' ακούς? Πρόσφυγα σε σένα μιλάω. Εγώ είμαι πρόσφυγα κι αχ το λέγω και με διώξαν απ' τη Σμύρνη κι όλο κλαίγω. Πότε φτώχεια, πότε πλούτη, παίζω με μεράκι ούτι στο καφέ αμάν. Αχ, γιαυρό μαμά. Πότε φτώχεια, πότε πλούτη, παίζω με μεράκι ούτι στο καφέ αμάν. Αχ, γιαυρό μαμά. Πρόσφυγα μ' ακούς? Σταμάτα, δεν ξέρω πώς σε λένε. Πρόσφυγα. Εδώ τι έγινε βρε παιδί μου ο Καραγιώζης. Νες και άνοιξε γη και τον κατάπιε. Μα εδώ σαν τον άκουσα να μιλάει σε λίγο. Πού στο καλό εκεί πάει βρε παιδί μου αυτός ο άνθρωπος. Κάτσε να πάω να πλησιάσω στην παράγκα. Μα τι βλέπει, τι τρέχει, μα σαν να τον κυνηγάνε. Μα τι σημαίνει εδώ πέρα? Πιάστε τόνε μωρέ, πιάστε τόνε, πιάστε τόνε. Μα τι σημαίνει? Σιγά βρες, θα σκοτωθείς, τι τρέχει? Εγώ τρέχω. Τι έκανες βρε πάλι η τρομάδα σου να σε πάρει ευχή? Με κυνηγάνε κάτι, βρε το ξέρω σε κυνηγάνε. Να βρε παιδί μου, είχα πάει στο φούρνο. Και γι' αυτό σε κυνηγάνε? Όχι. Λέω του φούρναρη εδώ μου μισό κιλό ψωμί και ρέστα από 50 ευρώ. Και πού το κακό. Παίρνω τα ρέστα, παίρνω και το ψωμί. Μου λέει ο φούρναρης, ψιτ κύριε τα λεφτά. Καλά πλώς τα χρωστάω και τα δυο. Τι βρε τρομάδα να σου έρθει. Τι βλακίες κάνεις. Καραγιώζη μου, μια του κλέφτη, δυο του κλέφτη, τρεις και η ψυχρή του μέρα. Λάθος το λες. Γιατί λάθος βρε? Αλλιώς είναι η παροιμία. Βρε μια του κλέφτη, δυο του κλέφτη, τρεις η ψυχρή του μέρα. Λάθος. Τι λάθος? Ναι, μια του κλέφτη. Ναι. Δυο του κλέφτη, ναι. Τρεις και γίνεις υπουργός. Τι λέει η τρομάδα σου? Βρε πάντα βώσεις. Είδες το καινούριο νομοσχέδιο? Για λέγει. Λέει όπως χρωστάει στην εφορία θα τον πηγαίνουν στη φυλακή. Σκασίδα μου. Βρε πέρασα από την εφορία και έμαθα ότι έχεις 82 εντάλματα. Ψέματα. Τι ψέματα βρε? 104 είναι. Τι λέτε? Θα σε κλείσουνε φυλακή βρε, θα σε πείσεις μέσα στο μπουντρούμι. Και μπουντρούμι θα σε πείσω. Μάλιστα. Καλά. Να σου πω και κάτι άλλο. Τι άλλο? Θα με φάνει και η μαμούνη σου? Όχι βρε παιδί μου. Όποτε περνούσα από ένα γραφείο εκεί που πληρώναμε στον Κισέ, ήταν δίπλα κάτι υπάδιδοι και όσοι είχαν πεθάνει γράφανε ένα σταυρό πάνω, τάκ το πετάγανε μέσα σκουπίδια. Το βρήκα. Τι βρήκες? Θα πεθάνω. Τι θα κάνεις? Θα πεθάνω. Και πώς θα πεθάνει βρε? Από πεθαμό. Δηλαδή προτιμάς να πεθάνεις αντί να μπεις φυλακή? Βρε σε ψέματα θα πεθάνω. Και πώς θα πεθάνεις βρε έτσι ροδοκόκκινος που είσαι? Αλληλούια του Καραγιώζη. Θεός χωρέστον, είναι και ο Παπαποστόλης εδώ πέρα με διαβάσει και πεθάνω κάτω. Θα πεθάνει? Ναι, με κατσέτσαρι. Τι είναι βρε? Θα με βοηθήσει να πεθάνω. Πώς να σε βοηθήσω? Εσύ θα με κλαις, θα λες πέθανε ο Καραγιώζης.
Βρε θα φάμε ξύλο. Βρε μη φοβάσαι, εγώ θα κάνω την πεθαμένη, εσύ θα κλαις. Θα κλαίω. Ναι, θα λες, αχ φίλε. Αχ Καλαγιώζη. Παπαποστόλη δεν πρόλαβα να το μεταλάβουμε. Και θα κλαίω Παπαποστόλη, θα κλαις κι εσύ. Να πεθάνω. Πέθανε τότε. Να πεθάνω, ωραία. Έτοιμος. Έτοιμος είμαι, κλαίγε. Αχ. Μπράβο Κατζατζάρη. Αχ. Μπράβο. Αχ. Τι λέω, τα παπούτσια σε βαρέσανε. Να, τι πάνε και οι καμπάνες. Καλός πεθαμένος θα γίνει. Λες να είναι σημάδι, ξέρω εγώ. Θεός χωρέστον τον Καλαγιώζη και θα βλώσει το πισινό του. Πάνω να χάθεις βρε και έχουμε και παιδιά, δεν τρέπεστε λιγάκι. Λοιπόν, όχι αχ κι άκρη έτσι. Αχ Καλαγιώζη. Αχ φίλε μου. Αχ συμμαθητή μου. Ωραία, ξαναπέθανε, ξαναπεθαίνω. Να σε κλαίνει και τα παιδιά Καλαγιώζη. Μπράβο, είδες, έπιασε ο κόσμος. Τι διάλογο, καλαμούζα κατέπιες. Ποιο άμα λες διάρκεια παιδί μου. Αχ φίλε μου, αχ Καλαγιώζη μου. Άντε ξαναπέθανε πάλι, ξαναπεθαίνει. Αχ Καλαγιώζακι μου καγκαγκαν. Αχ, μπράβο. Αχ φιλαράκι μου καγκαγκαγκαν. Καζαζάνι να πατήσω κανένα αργελέ πολύ και τεκετσίλικο το πιέσαι. Βρε παιδί, δεν μπορώ να το κάνω. Βρε πιάστο με παράπονο έτσι. Αχ Καλαγιώζη μου. Αχ φίλε μου. Ξαναπέθανε, ξαναπεθαίνω. Πώς να το κάνω τώρα. Άντε ρε μίλα. Δεν μου βγαίνει κιόλας. Μίλα ρε, σκάσε ρε. Οι πεθαμένοι μιλάνε. Οι πιο παλιά ψηφίζανε κιόλας. Άκου δεν μιλάνε. Αχ, μάτια σαν και τα δικά σου δεν υπάρχουν στο ντουνιά. Να χαθείς, δεν μπορώ να το κάνω. Εντάξει Κατζατζάρη, άκου τώρα, θα σου πω. Ναι, θα πάω να βρεις το Τζενέβρη τον Νίκο. Μπράβο. Θα του πεις, ο Καλαγιώζης πέθανε. Ναι. Αυτό θα το πει στο Λεκάκι τον Ευθύμη, μπράβο. Και θα το μάθει όλη σπλάντζια μετά. Μπράβο Καλαγιώζη, πάω. Και εδώ πάω μέσα, μπας και εδώ κάνει ένα χορταστικόνι. Είσαι μάγκας ρε. Δεν θες να πειράσει τον κόσμο δε. Φύγε από εδώ πέρα. Είσαι μάγκας ρε. Εσύ είσαι μάγκας. Είμαι. Κολύμπα. Δεν ξαναφτύνεις γιατί πατώνω. Φύγε από εδώ ρε. Τώρα θα δεις εσύ. Όλα θα σε καμπλατήσω εγώ εσύ. Βγέτο έξω. Τι πράγμα. Βγέτο. Μόλι τώρα θα δεις εσύ. Μπαμπάκο, τι είναι ρε παιδάκι μου. Κοίτα μπαμπάκο, δίκος πόδια, μπράβο παιδί μου. Μπαμπάκο δίκος χέρια, μπράβο γε μου. Μπαμπάκο δίκος δόντια δε. Έλα μέσα ρε ζωτόφωλο. Να χαθείτε από εκεί πέρα. Αν σας αρέσει ξανακοπιάστε ρε. Δεν θα περάσει ρε ο φασισμός, έτσι είναι, δεν θα περάσει.